Γεια σας παιδιά, είμαστε στο έκτο επεισόδιο, αλλά σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα κάνουμε μια επίθεση με 999 γκόλεμ στον πρώτο του κόσμου. Πάμε να δούμε. Αυτή η επίθεση μπορεί να πάρει όποιο χωριό και μπορεί να καταστρέψει 3 αστέρια, όλους τους παίκτες. Πάμε να δούμε. Ωραία. Πάμε. Και τώρα πατάμε όλα τα γκόλεμ. Πάτε γκολεμάκια μου. Έχω άλλα 800 γκόλεμ. Κολλάει λίγο η οθόνη. Πάμε. Πάμε γκολεμάκια. Πάμε να ρίξουμε τα υπόλοιπα γκόλεμα από την άλλη πλευρά. Και τώρα τελειώνουμε τα γκόλεμ. Και τελειώσαμε. Πετάξαμε τα 999 γκόλεμ που είχαμε στη διάθεσή μας. Πάμε να δούμε την επίθεση. Εδώ πέρα ακόμη και τα γκόλεμ ρίχνουν μία και καταστρέφονται όλα μαζί τα κτίρια. Και τώρα εδώ πέρα έχουμε φτάσει στο 30%. Και να δούμε, θα τον πάρουμε 3 αστέρια. Συγγνώμη. Τώρα εδώ πέρα τα γκόλεμ σχεδόν έχουν καταστρέψει όλα τα όπλα. Και τώρα αρχίζουν να καταστρέφουν τα υπόλοιπα buildings. Πάμε για το ένα αστεράκι. Το πήραμε το πρώτο το αστέρι. Ελάτε γκόλεμ. Πηγαίνετε πάνω στο κτίρι, πάνω στο town hall. Μπράβο ρε γκολεμάκια. Και τώρα πάνε να χτυπήσουν το town hall. Το πήρανε και αυτό. 2 αστεράκια. Και τώρα ακόμη συνεχίζουμε. 70%. Συγγνώμη, 68%. Και τώρα πάμε για το 100%. Και εδώ πέρα πήραμε το... Όχι, πού είναι? Να το Army Camp.
Το 100% 3 αστεράκια. Πάμε. Τι έγινε τώρα εδώ.